Καλησπέρα σας, καλοί φίλοι τηλεθεατές. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας Faces, πρόσωπα. Ένα καινούργιο πρόσωπο μαζί μας απόψε. Πριν προχωρήσω όμως, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον χορηγό μας που μας στηρίζει, τον Δόκτωρ Βασίλη Μαύρου και το Παρόσι Leptings and Estates. Ευχαριστούμε, Δόκτωρ Μαύρου, να είστε καλά. Και να καλωσορίσω εδώ, στην απόψινή μας εκπομπή, την κυρία Καραντώνα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε εμείς που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας για να μάθουμε περισσότερα για σας και για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, ένα βιβλίο που έχετε συγγράψει. Πριν προχωρήσουμε όμως, πέστε μας λίγο έτσι για την καταγωγή σας και οικογένεια, περικά χρόνια, πού γεννηθήκατε. Εγώ γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη, μεγάλωσα στη Χαλκιδική. Σπούδασα στη Θεσσαλονίκη, στη Φιλοσοφική Σχολή στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Στη συνέχεια έκανα μεταπτυχιακές σπουδές στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, πάνω στη διδακτική γλώσσας και λογοτεχνίας. Έκανα μια μετεκπαίδευση στο Πανεπιστήμιο του Κέμπριτζ, πάνω στις πολυτεχνικές σπουδές του Ολοκαυτώματος. Και τώρα κάνω το διδακτορικό μου στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, με επιβλέπουσα την καθηγήτρια Τζιλιμένη, την Δασούλα την Τζιλιμένη. Πολύ ωραία, πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά. Και στη Λευκωσία, έτσι, πώς προέκυψε? Και στη Λευκωσία. Στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας ήταν μια, έτσι, ας πούμε, προτίμηση δική σας, ιδιαίτερη προτίμηση για το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας ή υπήρχε κάποιος άλλος λόγος? Η αλήθεια είναι ότι το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας προσφέρει εξ αποστάσεως προγράμματα και αυτό δίνει τη δυνατότητα σε πάρα πολλούς φοιτητές, και φοιτητές της Ελλάδας αλλά και του εξωτερικού, να το επιλέξουν. Ειδικά σε περιπτώσεις κάποιων που δεν έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν πρωινά μαθήματα, μάλιστα, στο πανεπιστήμιο της πόλης τους. Ναι, ναι. Προσφέρεται αυτή η δυνατότητα του εξ αποστάσεως, οπότε και για μένα νομίζω ότι συνετέλεσε καθοριστικά. Αυτό ήταν ένας καθοριστικός λόγος για να το επιλέξω. Ναι. Και είμαι και πάρα πολύ ευχαριστημένη, διότι νομίζω απομυθοποιήθηκε λίγο αυτό που λέμε ότι τα πανεπιστήμια εξ αποστάσεως προσφέρουν χαμηλότερη ποιοτικά εκπαίδευση. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και ήταν ένα εξαιρετικό πρόγραμμα σπουδών, το οποίο και συνιστώ ανεπιφύλακτα και σε όσους άλλους φοιτητές θα επιθυμήσουν να το παρακολουθήσουν. Πρέπει να συμφωνήσω μαζί σας, γιατί πρόσφατα τους είχαμε εδώ στο Λονδίνο για μια εκδήλωση που κάναν και πραγματικά εργάζονται πάρα πολύ σκληρά και πετυχαίνουν τους σκοπούς τους με αφάνταστα αποτελέσματα. Λοιπόν, τώρα βρίσκεστε εδώ στο Λονδίνο. Πώς προέκυψε εδώ η παρουσία σας? Ήρθατε απλά για το διδακτορικό σας ή ήταν κάποια άλλη? Όχι, όχι. Ζω εδώ την τελευταία πενταετία και είμαι εκπαιδευτικός στο Παρικιακό Σχολείο στο Νότιο Λονδίνο, στον Άγιο Κυπριανό. Είστε full time εκεί? Δεν είμαι full time, μόνο το Σάββατο. Στο Παρικιακό Σχολείο. Υπάρχει και καθημερινό σχολείο, ναι, το οποίο όμως είναι δημοτικό σχολείο. Ακριβώς, ναι, ναι, ναι. Εγώ εργάζομαι το Σάββατο και είμαι καθηγήτρια στα GCSE. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, θα μιλήσουμε λίγο τώρα για το βιβλίο το οποίο έχετε γράψει σε συνεργασία με την καθηγήτριά σας, το οποίο θέμα του, πέστε μας περισσότερα. Το βιβλίο λέγεται «Graphic Novel και Ολοκαύτωμα, διδακτικές προτάσεις και εφαρμογές για την πρωτοβάθμια και τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση». Κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Ροπή, είναι εκδοτικός οίκος στη Θεσσαλονίκη και απευθύνεται κυρίως σε εκπαιδευτικούς, οι οποίοι διδάσκουν το θέμα του ολοκαυτώματος, είτε στο μάθημα της ιστορίας, είτε στις λογοτεχνίες, είτε στα θρησκευτικά, είτε στα καλλιτεχνικά, είτε ως μάθημα project. Μάλιστα. Πολύ, ναι, ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ουσιαστικά προσεγγίζουμε το επίμαχο θέμα του ολοκαυτώματος μέσα από το graphic novel, το οποίο graphic novel είναι, για να το πω πιο απλά, είναι τα comics που όλοι γνωρίζουμε, αλλά απευθύνονται σε ένα ενήλικο πλέον κοινό. Δηλαδή μπορούμε να τα βρούμε σήμερα στα βιβλιοπωλεία δίπλα στα παραδοσιακά λογοτεχνικά έργα. Και σε μεγάλα βιβλιοπωλεία του Λονδίνου μπορούμε να τα βρούμε. Υπάρχει ξεχωριστό stand για graphic novel. Είναι αυτό το βιβλίο βασισμένο πάνω στα graphics, δηλαδή με εικόνες ή... Το βιβλίο αυτό είναι βασισμένο πάνω στα graphic novel για το ολοκαύτωμα
και δίνονται προτάσεις προς αξιοποίηση, δηλαδή διδακτικές προτάσεις για το πώς οι εκπαιδευτικοί μπορούν να πάρουν ένα graphic novel για το ολοκαύτωμα και να το αξιοποιήσουν βήμα-βήμα στην τάξη τους για να διδάξουν αυτό το θέμα. Και τα παιδιά ηλικίας μέχρι ποιας ηλικίας μπορούν να Αυτό απευθύνεται, είναι από το δημοτικό μέχρι και το πανεπιστήμιο. Δηλαδή, ακόμη και καθηγητές πανεπιστήμιου μπορούν να το αξιοποιήσουν με τους φοιτητές τους στα αντίστοιχα επιστημονικά πεδία. Μάλιστα. Υπήρχε κάποιος ιδιαίτερο λόγος που επιλέξατε αυτό το θέμα του ολοκαυτώματος ή... Θα έλεγα ότι επειδή από τα ηλικιακά μου χρόνια διάβαζα πάρα πολύ και ιστορικά μυθιστορήματα με θέμα το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά σε αυτό συνετέλεσαν φυσικά οι καθηγητές μου. Το πανεπιστήμιο στο οποίο φίτησα, στη Φιλοσοφική Σχολή, είναι χτισμένο πάνω στο μεγαλύτερο παλαιότερο εβραϊκό νεκροταφείο των Βαλκανίων. Και την εποχή που εγώ σπούδαζα ήταν η εποχή της έκρηξης της μνήμης. Ή μάλλον είχε φτάσει η συζήτηση για την έκρηξη της μνήμης στην Ελλάδα. Οπότε νομίζω ότι όλα αυτά, σε συνδυασμό με τη συνάντησή μου με την κυρία Τσιλιμένη, η οποία μας μιλούσε για τη σημασία της εικόνας, για το τραύμα, τα συγκρουσιακά θέματα στην εκπαίδευση και η δικιά μου αγάπη για τα κόμιξ, νομίζω ότι όλα αυτά συνετέλεσαν στο να ακολουθήσω αυτή την πορεία και να συνδυάσω μάλλον τις πολλές μου αγάπες, το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με το graphic novel. Μάλιστα. Επομένως, το βιβλίο κυκλοφόρησε και είναι προς διάθεση των ενδιαφερομένων, ιδιαίτερα των εκπαιδευτικών, ή μπορούν να το αποκτήσουν οι όποιοι ενδιαφερόμενοι. Το βιβλίο είναι διαθέσιμο από τις εκδόσεις Ροπή και φυσικά μπορεί να βρεθεί από κάθε βιβλιοπωλείο. Mm-hmm. Ωραία. Ναι. Η παρουσίασή του θα γίνει το ερχόμενο Σάββατο, αν δεν απαντώμε. Η παρουσίασή του θα γίνει το ερχόμενο Σάββατο στις 19 Νοεμβρίου, ώρα 6:30 με 8:30, στο Flow Cafe Espresso Room, το οποίο είναι στο κέντρο του Λονδίνου και είναι μια συνεργασία με την Greek Library of London, η οποία ξέρετε ότι είναι charity από το 2017, τους οποίους και θέλουμε να ευχαριστήσουμε και εγώ και η κυρία Τσιλιμένη θερμά για αυτή την εξαιρετική συνεργασία και θα έχουμε σε αυτή την παρουσίαση εξαιρετικούς ομιλητές. Ο βασικός μας ομιλητής, ο κεντρικός ομιλητής θα είναι ο Πάρης Παπαμίχος Χρονάκης, ο οποίος είναι ιστορικός, διδάσκει ιστορία στο Πανεπιστήμιο του Royal Holloway. Η Ράνια Ελευθερία Κοσμίδου, η οποία είναι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ, στο Σάφολ, και θα μας μιλήσει για τη σημασία της εικόνας, θα προσεγγίσει δηλαδή το βιβλίο από την πλευρά της εικόνας και τη σημασία της εικόνας. Θα κάνει παρέμβαση η κυρία Ξένια Ελευθερίου, επιστημονική υπεύθυνη του Εβραϊκού Μουσείου Θεσσαλονίκης. Θα μας μιλήσει η Μαρία Θανασά, η οποία είναι της Αγγλικής Φιλολογίας και η οποία φαντάζομαι από ό,τι μου έχει πει θα τονίσει τη σημασία της μετάφρασης του βιβλίου στην αγγλική γλώσσα. Και φυσικά θα μιλήσω εγώ και η κυρία Τσιλιμένη από την πλευρά της διδακτικής της λογοτεχνίας. Ναι. Είναι το βιβλίο εκδόθηκε στην ελληνική ή... Το βιβλίο, ναι. Το βιβλίο έχει εκδοθεί στα ελληνικά. Ωστόσο, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μεταφραστεί στην αγγλική γλώσσα. Αν όχι όλο, ένα μέρος του βιβλίου, γιατί υπάρχει πολύ ενδιαφέρον και εδώ στο Ηνωμένο Βασίλειο διδασκαλία του θέματος. Μάλιστα. Από πόσες σελίδες αποτελείται και με τι κόστος μπορεί ο καθένας να το αποκτήσει? Το βιβλίο είναι 550 σελίδες σε έκταση. Ο λόγος είναι ότι υπάρχουν μέσα πάρα πολλές εικόνες, οι οποίες είναι, καλύπτουν ολόκληρη τη σελίδα. Γι' αυτό και σελίδες είναι 550. Η τιμή του στην Ελλάδα είναι περίπου στα 20 ευρώ. Εδώ στη Μεγάλη Βρετανία υπάρχει προσδιάθεση? Εδώ όσοι έρθουν στην παρουσία θα μπορέσουν να το προμηθευτούν μέσω της Greek Library of London. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα νομίζω μόνο με ηλεκτρονική παραγγελία από κάθε βιβλιοπωλείο της Ελλάδας. Mm-hmm. Α, της Ελλάδας, ναι. Δεν υπάρχει εδώ προσδιάθεση εδώ στην Μεγάλη Βρετανία? Προς το παρόν όχι, δεν ξέρω αν η Ελληνική Βιβλιοθήκη του Λονδίνου θα μπορέσει να έχει κάποια αντίτυπα και να δοθεί αυτή η δυνατότητα σε κάποιον αναγνώστη που το επιθυμεί. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν. Είναι το πρώτο σας βιβλίο που έχετε γράψει και είπατε ότι είναι σε συνεργασία με την καθηγήτριά σας. Είναι σε συνεργασία με την καθηγήτριά μου, την οποία και ευχαριστώ θερμά γιατί, και για την εμπιστοσύνη, αλλά και για όλα αυτά τα οποία
κερδίζω από μια τέτοια συνεργασία μαζί της. Οπωσδήποτε. Είναι πολύ μεγάλη μου τιμή, πέρα από χαρά. Οπωσδήποτε. Επομένως, ποια είναι τα μελλοντικά σας σχέδια? Θα συνεχίσετε? Υπάρχει περίπτωση δηλαδή να δούμε και άλλα βιβλία από εσάς? Αυτή τη στιγμή γράφω τη διδακτορική μου διατριβή. Είναι πάλι στο θέμα πάνω, στο θέμα του ολοκαυτώματος, σημειωτική της εικόνας και ουσιαστικά πώς αναπαρίσταται το ολοκαύτωμα στο graphic novel. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να σας πω κάτι τέτοιο. Θα το δούμε. Εξαρτάται πώς θα πάει και αυτό το βιβλίο. Νομίζω ότι είναι καλό να κάνουμε όνειρα. Από εκεί και πέρα, αυτή τη στιγμή είμαι αφοσιωμένη στη συγγραφή. Το μέλλον θα δείξει, λοιπόν. Ναι, ναι. Όταν τελειώσετε ο διδακτορικός σας, θα γυρίσετε πίσω ή υπάρχει κάποια... Νομίζω ότι το Λονδίνο με έχει κερδίσει. Ωστόσο, θα πω πάλι ότι το μέλλον είναι αυτό που... Μας ανοίγονται πολλοί δρόμοι γενικά μπροστά μας, οπότε νομίζω ότι το μέλλον είναι αυτό το οποίο θα δείξει πού θα βρεθεί ο καθένας μας. Μιλώντας για εκπαίδευση εκεί που διδάσκεται στο Ελληνικό Παρικιακό Σχολείο του Αγίου Κυπριανού, ναι. Νοτίου Λονδίνου, ναι. Πώς βρίσκεται τα παιδιά? Είναι εύκολη η διδαχή? Τα παίρνουν εύκολα τα παιδιά? Έχουν πρόβλημα? Πώς το αντιμετωπίζουν το θέμα δεύτερης γλώσσας? Γιατί για πιο πολλούς πιστεύω ότι είναι δεύτερη γλώσσα η ελληνική. Ναι, για τους περισσότερους είναι αλήθεια και τις περισσότερες. Είναι δεύτερη γλώσσα, ναι. Είναι πολύ λίγα αυτά τα παιδιά τα οποία έχουν και μητέρα και πατέρα Έλληνες ή Κύπριους αντίστοιχα. Είναι δύσκολο, είναι πολύ δύσκολο. Γιατί σκεφτείτε ότι έρχονται σε επαφή με την ελληνική γλώσσα μόνο στα πλαίσια ενός δύο-τρίωρου μαθήματος του Σαββάτου. Αυτό από μόνο του έχει γύρει πολλά ερωτήματα. Ωστόσο, στην τάξη που διδάσκω εγώ, τα παιδιά, επειδή είναι στις ηλικίες από 14 και άνω, 14, 15, 16 χρονών, είναι πιο αποφασισμένα και νομίζω πιο συνειδητοποιημένα σε εκείνη την ηλικία ότι τώρα εδώ έχουμε τις εξετάσεις, επομένως αρχίζουμε και διαβάζουμε μεθοδικά κάθε μέρα 2 ώρες, γιατί θέλουμε να πάρουμε ένα πολύ καλό βαθμό στα GCSE και να συνεχίσουν πολλά από αυτά και μετέπειτα για το A-Levels. Σαφώς είναι δύσκολα λοιπόν, αλλά νομίζω ότι σε αυτή την τάξη, εγώ μπορώ να μιλήσω μόνο για τη δικιά μου τάξη, είναι πιο αποφασισμένα και οι γονείς επίσης μας ακούνε εμάς τους καθηγητές του GCSE και βοηθούν, τα στηρίζουν δηλαδή τα παιδιά τους για να μπορέσουν να πετύχουν με έναν αξιοπρεπή βαθμό στις εξετάσεις. Από τη δικιά μου εμπειρία μπορώ να πω ότι τα καταφέρνουν μια χαρά. Τουλάχιστον πέρυσι είχαμε εξαιρετικά αποτελέσματα στο σχολείο μας με βαθμούς 1-8 και τα υπόλοιπα 9. Που είναι το άριστα. Συγχαρητήρια, γιατί αυτό είναι και θέμα των διδασκάλων. Ο τρόπος που αντιμετωπίζουν τα παιδιά, τα οποία, όπως είπατε, είναι δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο, όταν είναι και δεύτερη γλώσσα και δεν βρίσκονται αντιμέτωποι με τη γλώσσα εκτός από τις ώρες σχολείου. Είναι πάρα πολύ σημαντική δουλειά που κάνουν οι εκπαιδευτικοί, εσείς δηλαδή, και συγχαρητήρια για όλα αυτά. Δεν υπάρχουν τα ερεθίσματα για να κάνουν κάτι άλλο τις υπόλοιπες μέρες. Και αν ο ένας γονέας είναι Άγγλος, καταλαβαίνετε ότι ακόμη και στο σπίτι αναγκάζονται τα παιδιά να μιλάνε αγγλικά. Αυτό είναι, ναι. Αντιλαμβάνομαι, ξέρω, έχω εμπειρία. Θα ήθελα να γυρίσω πίσω λοιπόν στο θέμα της παρουσίασης του βιβλίου που θα γίνει αυτό το Σάββατο. Πέστε μας λίγα περισσότερα πώς μπορεί κάποιος να βρεθεί εκεί. Πρέπει να κλείσει θέση, υπάρχει... Όχι, δεν χρειάζεται να κλείσει θέση. Δεν χρειάζεται να κλείσει θέση. Μπορεί να έρθει εκείνη την ώρα. Δεν υπάρχει διαθέσιμο κάποιο εισιτήριο. Δηλαδή, είναι δωρεάν η εκδήλωση για όλους. Οπότε, όποιος επιθυμεί, μπορεί 6,5 ώρα να έρθει εκεί πέρα να παρακολουθήσει την εκδήλωση. Και υπάρχει περίπτωση να αποκτήσουν και το βιβλίο ενδιαφερόμενοι εκεί, έτσι? Ναι. Να αποκτήσουν το βιβλίο, να ακούσουν πολύ ενδιαφέροντες ομιλητές, πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις. Σας είπα πριν ποιοι είναι αυτοί. Νομίζω ότι από μόνη η συζήτηση που θα γίνει θα έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, πέρα από τις απόκτησεις του βιβλίου και φυσικά η επικοινωνία με τους συγγραφείς, με μένα, την κυρία Τσιλιμένη. Να πω ότι τη συζήτηση θα συντονίσει ο κύριος Μινάς Βιντιάδης, δημοσιογράφος και συγγραφέας.
Αυτά. Α, κάτι άλλο που θα ήθελα να πω και αφορά και την εκπαίδευσή μας στο σχολείο που εργάζομαι, αλλά και την κυρία Τσιλιμένη, είναι ότι το πρωί του Σαββάτου η κυρία Τσιλιμένη θα βρεθεί στο σχολείο μας, τον Άγιο Κυπριανό, για μία δημιουργική δράση με αφορμή το βιβλίο της «Δεν μ' αρέσει η βροχή». Είναι παιδικό βιβλίο και τα παιδάκια του σχολείου μας, όλων των τάξεων, θα έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε δράσεις με βάση αυτό το βιβλίο, κάτι που είναι πολύ καλό για την παροικιακή εκπαίδευση, πρέπει να το τονίζουμε. Σίγουρα. Και είναι πολύ καλό και για το σχολείο και για τους συναδέλφους, ναι. και για τα ίδια τα παιδιά, γιατί για τα παιδιά γίνονται όλα. Οπωσδήποτε. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό το θέμα, λοιπόν, που θα δώσετε την ευκαιρία στα παιδιά να συζητήσουν ένα θέμα βασισμένο πάνω σε παιδική, έτσι, παιδικό ενδιαφέρον. Επομένως, να σας πούμε ότι χαρήκαμε που σας είχαμε μαζί μας απόψε και συγχαρητήρια για όλα όσα κάνετε και ας ευχηθούμε ότι πολύ σύντομα θα δούμε και δεύτερο βιβλίο σας. Και να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Και χάρηκα για αυτή την όμορφη συζήτηση. Να είστε καλά. Λοιπόν, καληνύχτα σας και κάτι καλό σας βράδυ και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να μου επιτρέψετε, αγαπητοί τηλεθεατές, να ευχαριστήσω και τον χορηγό μας, τον Δόκτωρ Βασίλη Μαύρου και το Παρός Electric Estates, που μας στηρίζουν και εμείς, εγώ και εσείς, θα είμαστε μαζί και πάλι την επόμενη Κυριακή, την ίδια ώρα. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.